Έχεις ποτέ νοσταλγήσει κάποιον τόσο πολύ που κάθε τραγούδι, κάθε μέρος, κάθε στιγμή φαινόταν να ψιθυρίζει το όνομά του? Μιλάω για αυτό το είδος νοσταλγίας όπου νιώθεις ένα σφίξιμο στο στήθος κάθε φορά που τον σκέφτεσαι. Δεν είναι μόνο η σωματική απουσία. Είναι η απουσία του γέλιου του, των σκέψεών του, του τρόπου που έκανε τα πάντα να φαίνονται πιο φωτεινά, απλώς και μόνο με το να είναι εκεί. Όταν αγαπάς βαθιά, κάθε μέρα μακριά μπορεί να μοιάζει με αιωνιότητα. Το έχω ζήσει, κοιτάζοντας το τηλέφωνό μου, περιμένοντας αυτό το ένα μήνυμα να φωτίσει την οθόνη μου και να ελαφρύνει την καρδιά μου. Το έχεις νιώσει αυτό. Αυτός ο γλυκόπικρος πόνος, ανακατεμένος με ελπίδα και μια πρέζα, τι θα γινόταν αν. Αλλά να τι έμαθα για τη βαθιά νοσταλγία κάποιου. Δεν είναι μόνο ένας χώρος λαχτάρας. Είναι και ένας χώρος ανάπτυξης. Είναι μια υπενθύμηση της ικανότητάς μας να αγαπάμε, να νιώθουμε βαθιά, να συνδεόμαστε πέρα από το άμεσο. Μας διδάσκει την αξία της υπομονής, τη δύναμη στην ευαλωτότητα και την απίστευτη δύναμη των συναισθηματικών μας δεσμών. Λοιπόν, αν σου λείπει κάποιος αυτή τη στιγμή, θυμήσου, είναι μια μαρτυρία της αγάπης που υπάρχει μεταξύ σας. Είναι βαθιά, είναι δυνατή και ναι, είναι οδυνηρή. Αλλά είναι και απίστευτα όμορφη. Γιατί το να σου λείπει κάποιος και να σου λείπεις εσύ, σημαίνει ότι έχουμε αγαπήσει και έχουμε αγαπηθεί. Και δεν είναι αυτό το νόημα της ζωής. Ας λατρέψουμε τις αναμνήσεις. Ας κρατηθούμε από τις ελπίδες και ας κρατήσουμε τις καρδιές μας ανοιχτές στις ιστορίες που θα ξεδιπλωθούν ακόμα. Γιατί η αγάπη, σε κάθε της μορφή, είναι η πιο όμορφη ιστορία που θα πούμε ποτέ.